Στην μας γραμμή έχουμε τον κύριο Νικήτα Κακλαμάνη, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, κορυφαίος τέλεχος του κόμματος, πρώην υπουργό. Καλημέρα, κύριε Κακλαμάνη. Καλημέρα. Από τον καιρό, κύριε Παυλόπουλε, που κάνεις εκπομπή με τον Ιφλή, χάλασες. Έγινες επιθετικός, έγινες αυτά. Είναι σε χάλασε. Τουλάχιστον να σας πω κάτι. Αποκαθίσταται η δικαιοσύνη. Γιατί μέχρι τώρα εγώ κατηγορούμαι ότι χάλασα τον Ιφλή. Εσείς μου λέτε ότι αυτός με χάλασε. Ναι. Είναι λόγω ηλικίας. Το έχω πει και κατηδίαν. Ναι, δεν το είπε. Είναι λόγω ηλικίας. Τα κρύβει αυτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τώρα από τα. Εγώ θέλω ένα πρώτο σχόλιο, αν θέλετε, κύριε Κακλαμάνη, για την παρέμβαση Στουρνάρα στη Real News, και είναι στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας, με την οποία αποκρούει και μάλιστα σε έντονο ύφος την κριτική που δέχεται από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, ανάμεσά τους είστε και εσείς, για τις επιλογές του. Ας λένε ό,τι θέλουν, λέει. Εγώ επιμένω. Καλά, καταρχήν κυρίως είμαι εγώ, γιατί αν θυμίστε, μετά το δεύτερο μήνα υπήρχε συνέντευξή μου στη Real News που είχα προβλέψει τι θα συμβεί με τον κύριο Στουρνάρα. Διότι ξέρετε, όλοι έχουν παρελθόν, δεν έχουμε μόνο οι πολιτικοί, έχουν και οι τεχνοκράτες. Σωστό. Ο Στουρνάρας έχει παρελθόν στην εμπορική, έχει παρελθόν που μαζί με τον κύριο Παπαδήμα μαγείρεψαν τα στοιχεία και μπήκαμε το 2000 με μόνο που δεν πέσανε κανονιές από το λικαβιτό στο ευρώ τότε. Έχει παρελθόν στο ΙΟΔΕ με ό,τι έλεγε και ό,τι προέβλεπε. Όλοι έχουμε παρελθόν. Και δεν είναι θέμα προσωπικής αντιπαράθεσης με τον κύριο Στουρνάρα. Είναι με τις πολιτικές που θέλει να κάνει. Λοιπόν, διάβασα τη Real σήμερα, διάβασα τι είπε ο κύριος Στουρνάρας, είτε μέσω κύκλων είτε άμεσα, και διάβασα και τη συνέντευξή του στην Καθημερινή. Πρέπει, ξέρετε, όμως, να σταθεροποιηθεί στις απόψεις του. Διότι αυτά που είπε στη Real News, αυτά που συνήθως λέει, στην Καθημερινή έχει πει κάτι άλλα πράγματα, που είναι προς αντίθετη κατεύθυνση, να πούμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ακούστε, επειδή άκουσε το σχόλιο, θα έχουμε ανάπτυξη τον Οκτώβριο. Ωραία, μακάρι να έχουμε τον Οκτώβριο. Αλλά για να έχουμε ανάπτυξη, τι εννοούμε ανάπτυξη? Το αν θα πέσουν μόνο λεφτά στην αγορά ή αν θα φτάσουν και στις τέπες των πολιτών, και κυρίως εάν αρχίσει να μειώνεται η ανεργία. Και εγώ τώρα θέτω ένα ερώτημα δημόσια στην εκπομπή σας. Ποιοι είναι οι τομείς που σε αυτόν τον τόπο δίνανε θέσεις εργασίας? Ήταν η λέξη οικοδομή, με ό,τι αυτό περιλαμβάνει, και τα ακίνητα, έτσι, γιατί η οικοδομή σημαίνει ακίνητα. Ο τουρισμός κατά δεύτερο αμέσως κομμάτι, και τα μεγάλα δημόσια έργα. Δημόσια έργα μέχρι στιγμής δεν έχω δει να ξεκινούν. Φεύγει αυτό. Ο τουρισμός με το 23%, όποιοι περιμένουν μεγάλη ανάκαμψη να έρθουν να μου το πούνε. Και τώρα φτάνουμε στη λοκομοτίβα της οικονομίας, που είναι η οικοδομή και τα ακίνητα. Και πείτε μου, εάν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, εγώ θα περιμένω να δω το νομοσχέδιο. Αυτά τα οποία εσείς λέτε, γράφονται και δεν τα βγάζετε από την κοιλιά σας. Προφανώς δεν βγαίνουν. Αυτοί σας τα λένε, και μάλιστα αυτοί που σας τα λένε είναι μέσα από το Υπουργείο Οικονομικών. Δεν νομίζω ότι παράγοντες π.χ. του Υπουργείου Υγείας σας παίρνουν και σας λένε για την φορολογία στα Τώρα, ακίνητα. επειδή είστε παλιός πολιτικός, ξέρετε πολύ καλά πώς γράφονται τα ρεπορτάζ. Βεβαίως, μα γι' αυτό και το λέω. Τα οποία συνήθως αυτά διαρρέονται είτε για να προετοιμάσουν είτε για να κόψουν αντιδράσεις. Λοιπόν, έτσι όπως γράφονται και λέγονται, αυτά δεν μπορούν να περάσουν. Και θα σας υπενθυμίσω, ή μάλλον αν δεν γνωρίζετε να σας το πω. Θυμάμαι πριν από 1-1,5 μήνα, πότε ψηφίστηκε το φορολογικό στη Βουλή, που βρισκόμασταν στη Βουλή και ήμασταν κάπου 20 βουλευτές. Το λέω δημόσια αυτό, διότι το είπε και δημόσια ο άνθρωπος, στο γραφείο του Κώστα του Καραμαλή. Και εκεί μας εξήγησε στο φορολογικό γιατί ήταν ορθή καταρχήν η άποψη να φύγει από μέσα η φορολογία των ακινήτων. Γιατί αν θυμίστε, είχε πάει να μπει σε εκείνο το νομοσχέδιο η φορολογία των ακινήτων. Και θυμάμαι έτσι που είπε ότι η ιστορία και η ραχοκοκαλιά αυτού του έθνους, αυτού του κράτους, ήταν πάντα η μέση αστική τάξη. Τι εννοούμε μέση αστική τάξη? Εννοούμε αυτή που έχει σαν κύριο χαρακτηριστικό τη μικρή και μεσαία ακίνητη περιουσία. Δεν μιλάμε για τις μεγάλες, αυτή είναι η μεγαλοαστική τάξη. Τη μικρή και μεσαία ιδιοκτησία. Μιλάμε για τη μεσαία τάξη με την οποία ταυτίστηκε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός με δημόσια δήλωσή του. Μου έκανε εντύπωση, ξέρετε, μία φράση που είπε, ότι αυτό το πράγμα έχει και ιδεολογικό υπόβαθρο, γιατί είναι συνδεδεμένη η μέση αστική τάξη με την αστική δημοκρατία. Αυτό λοιπόν δεν πρέπει να το ξεχνούμε.
Κανείς, πιστεύω, αλλά πολύ περισσότερο όσοι ανήκουμε σε μια συγκεκριμένη παράταξη που δεν έχουμε ξεχάσει την ιδρυτική διακήρυξη του Οκτωβρίου του 1974 και όποιοι την έχουν ξεχάσει ας την ξαναδιαβάσουν, με υπογραφή Κωνσταντίνος Καραμαλής, και που είναι φοβερά επίκαιρη. Μάλιστα. Ναι, αλλά να σας πω κάτι, κύριε Κακλαμάνη. Εδώ προκύπτει ένα εύλογο ερώτημα, γιατί το χρησιμοποιεί και ως επιχείρημα ο κύριος Τουρνάρας. Μόνος του χαράσει την πολιτική? Κυβερνάει μόνος του και βάζει μόνος τους φόρους? Λέει ότι ακολουθώ την πολιτική που έχει συμφωνήσει η χώρα με τις υπογραφές του κυρίου Σαμαρά, του κυρίου Προβόπουλου και τη συνένεση των κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση. Ένα είναι αυτό, και δεύτερον, πριν απαντήσετε, κύριε Κακλαμάνη, έτσι, εδώ ο Ευάγγελος Παπαχρήστου είναι ακροατής και στέλνει μήνυμα στο Twitter και λέει: πείτε στον κύριο Κακλαμάνη ότι δεν πρέπει να πυροβολούμε τον Υπουργό, αλλά εκείνον που τον τοποθέτησε και την πολιτική που ακολουθεί. Λοιπόν, θα συμφωνήσω μερικώς μαζί σας. Ναι. Πρώτον, ότι πράγματι το Υπουργικό Συμβούλιο, είτε είναι εκλεγμένοι πολιτικοί είτε είναι τεχνοκράτες, πραγματικά διορίζεται από τον εκάστοτε πρωθυπουργό, άρα και την ευθύνη για τον διορισμό και την πολιτική που ακολουθεί κάθε υπουργός την έχει και ο υπουργός. Ναι. Δεύτερον, ο εκάστοτε υπουργός 2 χρόνια έμεινα και θυμάμαι πώς λειτουργήσα, και νομίζω έτσι λειτουργούν σωστά οι υπουργοί. Πάει και εισηγείται στον πρωθυπουργό. Και βεβαίως, εάν συμφωνήσει ο πρωθυπουργός, προχωράει η ιστορία. Εάν δεν συμφωνήσει, είτε αλλάζει ο υπουργός. Εγώ δεν βγάζω τη συνολική ευθύνη της κυβέρνησης, και να σας πω και κάτι που αυτό που περίμενα να μου πείτε, δεν βγάζω ούτε την προσωπική μου ευθύνη, γιατί εψήφισα ένα φορολογικό νομοσχέδιο. Θα το έλεγα αμέσως. Γιατί λέει, αφού διαφωνεί στις πρακτικές του Τουρνάρα ο κύριος Κακλαμάνης, ψηφίζει τα μέτρα που προτείνει το Υπουργείο? Λοιπόν, δεν είναι αντιφατικό? Να σας απαντήσω αμέσως. Ναι. Λοιπόν, και ψήφισα και το μνημόνιο 3, έτσι για να συνονόμαστε, έτσι. Το οποίο δεν είχε καμία σχέση με αυτά που κατ' εντολήν του κόμματός μου και του αρχηγού με έλεγα προεκλογικά στους Αθηναίους και τους Αθηναίες. Λοιπόν, το έκανα για 2 λόγους. Ο ένας, θα μου πείτε, μπορεί να είναι προκομματικός. Κατά την άποψή μου δεν είναι. Διότι έχω πιστεί ότι μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αξιόπιστη εναλλακτική πολιτική λύση δεν υπάρχει. Δεν θέλω να κάνω περισσότερα σχόλια, αντιλαμβάνεστε που απευθύνομαι, ποιους και ποιον εννοώ. Και το πιστεύω βαθύτατα. Αυτό τι σημαίνει, κύριε Κακλαμάνη? Ότι επειδή δεν υπάρχει αξιόπιστη εναλλακτική λύση, δεν πιέζω να βελτιωθεί η πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση? Ναι, αλλά υποτίθεται το κάνει ο Κακλαμάνης αυτό. Αυτό είναι το δεύτερο που ήθελα να σας πω. Ότι ακριβώς επειδή έχω ψηφίσει πράγματα τα οποία δεν έλεγα προεκλογικά, νομιμοποιούμε και κριτική να ασκώ στην κυβέρνηση, την οποία στήριξα με την ψήφο μου, και ήρθα στον κύριο Στουρνάρα και να ζητώ αυτό που λέτε, και μαζί με άλλους συναδέλφους, τη βελτίωση πιθανών νέων πολιτικών και νέων πολιτικών αποφάσεων. 2 ερωτήματα, κύριε Κακλαμάνη. Το πρώτο είναι, θέλουμε ένα σχόλιο σας για το γεγονός ότι έχει υποθεί από το Δούνου του ότι η πολιτική που έχει, το πρόγραμμα που έχει ακολουθεί είναι λάθος. Αν θεωρείτε τέλος πάντων αυτό που απορούμε όλοι, αφού λέει το ίδιο το Δούνου του ότι είναι λάθος, γιατί η κυβέρνηση δεν το εκμεταλλεύεται ως διαπραγματευτικό χαρτί? Το δεύτερο καλύτερα θα σας το κάνω αφού μου απαντήσετε σε αυτό. Ακούστε, ήδη είναι 5-6 μέρες τώρα που έχω καταθέσει ερώτηση στον κύριο Στουρνάρα ακριβώς με αυτό το ερώτημα. Και ηθικός αυτούργος της κατάθεσης της ερώτησης είναι ο έτερος κατώτης που έχει εκεί, ο κύριος Παυλόπουλος, που τον άκουγα ένα πρωί, νομίζω ότι καθιστούσε τον κύριο Τράγκα, ήταν στην ώρα του κυρίου Τράγκα. Την περασμένη εβδομάδα. Μπράβο, και λέει, μα για το όνομα του Θεού, ένας από αυτούς που στηρίζουν την κυβέρνηση δεν θα κάνει μια ερώτηση που να λέει, αφού υπόθηκε αυτό το πράγμα, τι κάνουμε? Δεν θα αλλάξουμε πολιτική, δεν θα κάνουμε επαναδιαπραγμάτευση? Και πηγαίνοντας στο γραφείο έφτιαξα την ερώτηση και πήγα και την κατέστησα την ίδια μέρα. Ελπίζω να λάβω απάντηση. Εάν δεν λάβω... Εγώ περίμενα να μαζευτούν 300 υπογραφές μετά τις δηλώσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Ξέρετε γιατί? Ξέρετε γιατί, κύριε Κακλαμάνη? Διότι μας προσφέρουν, είναι προς τιμή σας που το κάνατε αυτό. Και μας προσφέρουν μια χρυσή ευκαιρία. Και κατάλαβα ότι ήμουν εγώ που δεν το είχα ήδη κάνει. Μας προσφέρουν μια χρυσή ευκαιρία. Ομολογούν οι ίδιοι το λάθος. Και εμείς αντί να το εκμεταλλευτούμε και να ζητήσουμε τουλάχιστον χαλάρωση του προγράμματος. Μα αυτό πήγα να σας πω. Ακριβώς, ότι αντί για τα 3,5-14 σε 1 χρόνο, π.χ. θα μπορούσαμε να το πάμε σε 2 και 3 χρόνια. Ναι. Και ταυτόχρονα, για να το ξεκαθαρίσω και αυτό, μου έδωσε τα στοιχεία όλα ο κύριος Προκόπης Παυλόπουλος. Η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας σχετικά με το χαράτσι είναι απόλυτα ξεκάθαρη.
την έβγαλαν συνταγματική για δημοσιονομικούς λόγους για 2 μόνο χρόνια, το 2011 και το 2012. Το χαράτσι λοιπόν σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ενσωματωθεί στον ενιαίο φόρο για τα ακίνητα. Τώρα, αν ενσωματωθεί αυτό είναι θέμα πάντως. Εάν επαληθευτούν τα σενάρια που γράφονται στις εφημερίδες. Και όχι βεβαίως με κόλπο μετά, επειδή δεν θα ενσωματωθεί το χαράτσι, να αυξήσουμε το συντελεστή για να ρεφάρουμε ότι θα χάσουμε από το χαράτσι. Τι θα κάνετε όμως αν επαληθευτούν τα σενάρια των εφημερίδων? Κύριε Παυλόπουλε, εγώ είμαι παλιός, με ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν θέλω να κάνω τον ήρωα εκ των προτέρων. Εγώ περιμένω να δω το νομοσχέδιο και όταν θα έρθει στη Βουλή, να είστε σίγουρος ότι δεν θα είναι η αντίδραση μόνο από μένα. Έτσι θα είναι και από άλλους. Μέχρι στιγμής έχουμε συνηθίσει. Η ιστορία της παράταξης είναι η ιστορία της παράταξης. Συμφωνούμε σε αυτό. Απλώς έχουμε συνηθίσει μέχρι στιγμής να ασκείται μια χαμηλών τόνων κριτική. Περισσότερο θα λέγαμε ότι δίνετε συμβουλές στην κυβέρνηση και ασκώντας μέσω από τις ερωτήσεις σας και την κοινοβουλευτική σας δραστηριότητα έλεγχο στην κυβέρνηση. Όμως, λέω ότι βλέπετε τον εαυτό σας εκτός Νέας Δημοκρατίας αν συνεχιστεί η ίδια πολιτική, η ίδια τακτική? Εκτός Νέας Δημοκρατίας? Ναι. Μα εγώ έχω μείνει πιστός σε όσα είπαμε προεκλογικά και σε όσα λέει ο αρχηγός. Παραδείγματος χάρη δεν έχει πει και επανελειμμένος και τώρα που είμαστε κυβέρνηση ότι είναι τα τελευταία μέτρα? Ναι. Ωραία. Εγώ λοιπόν πιστεύω τον Αντώνη τον Σαμαρά και στηρίζω αυτή την πολιτική, ότι είναι τα τελευταία μέτρα. Επομένως, εκτός Νέας Δημοκρατίας, τυπικά και όχι ουσιαστικά, γιατί ουσιαστικά δεν σε διαγράφει κανείς από την παράταξή σου, είναι μόνο όσοι δεν συνεχίζουν και δεν πιστεύουν αυτά τα οποία λένε. Μάλιστα. Εγώ μένω πιστός σε αυτό που είπε ο Αντώνης Σαμαράς. Αυτό είναι βοηθός στην ουσία, κάνοντας κριτική εκεί. Πάντως, όταν λέει ο κύριος Στουρνάρας τον Οκτώβρη θα έρθει η ανάπτυξη, και επειδή οι φόροι τους οποίους ζητάει ο κύριος Στουρνάρας να καταβληθούν από τους πολίτες την ώρα που η ανεργία, κύριε Κακλαμάνη, είναι στο 27%. Δεν μιλάω για την πραγματική, γιατί την πραγματική είναι πολύ περισσότερο. Και το οικογενειακό εισόδημα έχει πιάσει πάτο. Λυπάμαι που θα το πω, αλλά είναι ηλίου φαϊνότερο ότι θα έρθουν και άλλα μέτρα, γιατί η τρύπα θα είναι μεγάλη. Ωραία, κοιτάξτε, εκεί πλέον θα δοκιμάσετε τη δική μου αξιοπιστία. Εγώ έχω τοποθετηθεί από αυτού και τότε θα μου κάνετε και κριτική αν δεν είμαι συνεπής. Όπως επίσης να σας πω κάτι και με αυτό, εγώ τουλάχιστον δεν έχω να σας κάνω άλλη ερώτηση. Μετά από 20 μου χρόνια κάνει εντύπωση. Στη Βουλή δεν είμαι διατεθειμένος να το ξεφτελιστώ. Το καταλαβαίνουμε και είστε πολύ ξεκάθαρος. Μου κάνει εντύπωση ότι δεν έχουν κάτσει 5 βουλευτές οι οποίοι έχουν διατελέσει υφυπουργοί των οικονομικών, έχουν περάσει από οικονομικά υπουργεία, να καταθέσουν μία πρόταση και να κάνουν έναν υπολογισμό, μία πρόταση, αδερφέ, ένα νομοσχέδιο, ή αν θέλετε μία εκτίμηση, μία έκθεση για το ποια θα ήταν τα έσοδα του κράτους εάν χαμήλωναν οι φορολογικοί συντελεστές, πόσο πιο λειτουργικό θα ήταν όλο το σύστημα, πόσα περισσότερα χρήματα θα μπαίνανε στα ταμεία του κράτους, και να την καταθέσουν στον κύριο Στουρνάρα ως εναλλακτικό σχέδιο. Κανείς δεν έχει ενδιαφερθεί να το κάνει αυτό. Με συγχωρείτε, αλλά δεν χρειάζεται να μαζευτούν. Αν δεν κάνω λάθος, και στα 3 ζάπια δεν ήταν βασικό συστατικό των προτάσεων? Έτσι είναι. Αυτό που είπατε, η διεύρυνση της φορολογικής βάσης και η και η λιγότερη φορολογία. Ναι. Είστε σαφείς. Μάλιστα τότε είχα ακούσει ότι θα υπήρχαν και συγκεκριμένα αποτελέσματα. Η εξειδίκευση ας γίνει από τους ειδικούς, να πούμε. Και θα σας πω και κάτι άλλο, έτσι φτάνοντας προς το τέλος της κουβέντας μας, να πούμε. Τέτοια μεγάλα θέματα δεν πρέπει οι βουλευτές να τα συζητάνε μόνο μαζί σας σε συνεντεύξεις. Και αυτό πρέπει να γίνεται. Παραδείγματος χάρη, δηλαδή πρέπει πάλι να ξαναστείλω επιστολή και να ζητώ σύγκληση της κοινοβουλευτικής ομάδος. Ναι. Πρέπει να γίνει κοινοβουλευτική ομάδα. Έρθουν οι επιτελείς, όπως λέτε, να μας ενημερώσουν, να ακούσουν τον αντίλογο, να ακούσουν την αντιπρόταση και να καταλήξουμε σε συγκεκριμένη θέση. Να μου πείτε εμέσως, το είπα ότι ζητώ σύγκληση της κοινοβουλευτικής ομάδος. Ναι. Αρκεί να το κάνετε και τυπικά τώρα, ούτως ή άλλως. Αρκεί να εισακουστεί. Αυτό είναι το θέμα. Να εισακουστεί από τους υπόλοιπους. Κύριε Κακλαμάνη, να είστε καλά. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την ενδιαφέρουσα